Κατάστραψε και βρόντιξε πριν από λίγη ώρα η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα, εξαπολύοντας σφοδρότατη επίθεση εναντίον της Δύσης και ειδικότερα εναντίον της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας του ΝΑΤΟ, μέσω ανακοίνωσης που εξέδωσε με αφορμή την επέτειο των 75 ετών από την ίδρυσή του, απαριθμώντας τις στρατιωτικές επεμβάσεις που έχει πραγματοποιήσει ως τώρα, καταγγέλλοντας ότι για τις ΗΠΑ το ΝΑΤΟ ήταν και παραμένει το κύριο όργανο ελέγχου επί των Ευρωπαίων συμμάχων και μία βάση πόρων για το Αμερικανικό στρατιωτικό παύλα βιομηχανικό σύμπλεγμα, και τέλος στέλνοντας σαφές μήνυμα ότι η Ρωσία είναι έτοιμη για κάθε εξέλιξη. Ας δούμε όμως τι ακριβώς είπε η όμορφη εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών. Πριν από 75 χρόνια, 4 Απριλίου του 1949, υπογράφηκε η συνθήκη του Βόρειο Ατλαντικού στην Ουάσιγκτον, η οποία σηματοδότησε την αρχή της ιστορίας της πιο επιθετικής στρατιωτικής συμμαχίας της εποχής μας. Η Βορειοατλαντική Συμμαχία, κατά την κατανόηση των πολιτικών εκείνης της εποχής, υποτίθεται ότι θα γινόταν βασικό όργανο για την εγκαθίδρυση και τη διατήρηση της ηγεμονίας της Ουάσιγκτον και των συμμάχων της στον κόσμο. Έτσι παραμένει έως σήμερα. Η έννοια της ύπαρξης του ΝΑΤΟ, όπως διατυπώθηκε από τον πρώτο γενικό γραμματέα του, Λόρδο Ισμάη, να κρατήσει τους Ρώσους έξω, τους Αμερικανούς μέσα και τους Γερμανούς υπό τον έλεγχο της Δύσης, παραμένει ακόμη επίκαιρη. Για τις ΗΠΑ, το ΝΑΤΟ ήταν και παραμένει το κύριο όργανο ελέγχου επί των Ευρωπαίων συμμάχων και μία βάση πόρων για το Αμερικανικό στρατιωτικό παύλα βιομηχανικό σύμπλεγμα. Μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου, η Ουάσιγκτον και οι σύμμαχοί της συμμετείχαν σε ένοπλη ειρηνευτική επιχείρηση στα Βαλκάνια, η οποία κατέληξε σε προδοτική επίθεση κατά της Ιουγκοσλαβίας. Στον αγώνα κατά της τρομοκρατίας στο Αφγανιστάν, οι χώρες του ΝΑΤΟ έγιναν μέρος του συνασπισμού υπό την ηγεσία των ΗΠΑ στο Ιράκ και πραγματοποίησε ανθρωπιστική επέμβαση στη Λιβύη. Το αποτέλεσμα αυτών των παρεμβάσεων είναι ένα: κατεστρεμμένες χώρες. Για τρίτο χρόνο τώρα, η Ουάσιγκτον και οι δορυφόροι της στέλνουν στην Ουκρανία μισθοφόρους και όπλα για να τα χρησιμοποιήσουν, για να επιφέρουν στη Ρωσία, όπως λένε, μια στρατηγική ήττα και να εξαντλήσουν τους πόρους μας. Για το σκοπό αυτό χρησιμοποιούνται όλα τα μέσα και οι μέθοδοι που διαθέτει η συλλογική Δύση και οι μαριονέτες της στο Κίεβο, συμπεριλαμβανομένων των τρομοκρατικών ενεργειών. Η αποτυχία των περιποτιωδών σχεδίων συμμαχίας την οθεί σε ενέργειες που θα μπορούσαν να επηρεάσουν τραγικά την ασφάλεια όχι μόνο στην Ευρώπη, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο. Η Δύση έχει ήδη καταφέρει να κατανοήσει ότι η Ρωσία είναι έτοιμη για οποιαδήποτε εξέλιξη των γεγονότων. Οι δυνατότητες ασφάλειας και άμυνάς μας διασφαλίζονται αξιόπιστα, ολοκλήρωσε η Μαρία Ζαχάροβα το κείμενο φωτιά που ανάρτησε την ίδια στιγμή που το ΝΑΤΟ συνεχίζει με αμύωτο ρυθμό τις στρατιωτικές του ασκήσεις, με φόντο μια στρατιωτική σύγκρουση με τη Ρωσία.